Γεια σας. Όχι intro σήμερα. Απλώς θα σπάσουμε τζαμάκια. Ναι, τέλος πάντων, ναι. Fuck, είναι πολλά. Ωραία. Με αυτό πρώτα, δεν με νοιάζει πώς. Απλώς προσπάθησε να σπάσει εσένα κάτω στο πάτωμα. Ναι, αυτό. Μην το κολλάς πάνω στην Δεν ξέρω. Ωραία. Προσπάθησε. Με την ανάποδη μεριά. Μπρο, δεν σπάει. Ορίστε, μπράβο. Του έσπασε και το πινέλο Και το τζαμάκι. και το τσεμάκι λίγο και θα συνεχίσει να προσπαθεί. Έπρεπε να τα κατώ στο πάτωμα. Να θα είναι εδώ. Οκ, δεν σπάει άλλο, μπρο. Ωραία. Περίμενα Πάμε να για τον καθαρίσω. επόμενο. Σοβαρά περιμένεις αυτό να είναι ακόμη βρεχμένο. Όχι. Ωραία, πάμε για τον επόμενο. Μια χαρά νομίζω. Ωραία, τώρα τον βάλαμε με 3 τζαμάκια. Μπορείτε λίγο να δείτε τι. Είναι 3 τζαμάκια. Ναι, είναι πολύ πράγμα. Το προσέχετε, φαίνεται κιόλας έτσι πως είναι. Έχει και από εδώ και έχει και από εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Ωραία, προσπάθησα. Δεν σπάει. Ναι, βάλε έτσι. Έλα, το έχεις. Μα όχι έτσι. Έτσι να το πιέζεις. Μόνο πίεζε. Αυτό είναι κανόνας, πρέπει μόνο να το πιέζεις. Εντάξει, θα μου λιανίσει και το Θαγανία. Καλέ, νομίζω το έσπασε. Όχι, ρε. Μη σου σπάσει το κατσαφίδι σαν το πινέλο. Δεν θα γίνει κάτι. Απλά θα κοπώ από κάτι γυαλάκια. Γιατί προσπαθείς να το κάνεις περισσότερη ζημιά από άλλη μεριά. Όχι έτσι. Ναι, ρε, περίμενε. Να πιέζεις. Πιέζεις. Κάμα, χάλασε. Τι. Δεν δουλεύει πια. Μάλιστα να δουλεύει. Oh no. Κοτσοβίδι, δεν κοτσοβιδίζει. Μότο, δεν δουλεύει. Σου κάνω πλάκα, δεν δουλεύει. Πλάκα. Εντάξει. Προσπαθεί πολύ ο μπρο. Μήπως είδα 3 τζαμάκια πολύ. Μπέλε. Σαν bulletproof. Μπα. Τώρα θα ανοίξω αυτή την εργομίση εδώ. Χέλγε. Χέλγε. Λέει γκέγκεράκι. Μπρο, ελάτε να δείτε το νέο πιστόλι, μπρο. Είναι ο καλύτερος στις ενεροπίστολοι. Προσπαθούμε να σπάσουμε τζαμάκια. Μπρο, Πάμε. φυλάκι. Έλα παιδιά, συνεχίζουμε, δεν έγινε κάτι. Μην ανησυχείτε και για τον άνθρωπο με το πιστόλι. Εγώ στηρίζω. Ωπω, κάνω το γεια. Για να δούμε. Λοιπόν, όπως βλέπετε, του έχει κάνει 3 τζαμάκια τρύπα. Ήθελα να ξέρω πώς. Ξέρω, είναι πολύ δυνατός παιδιά. Είσαι να σε πω τώρα. Ωραία, και τώρα το fun fact. Τις άρεσε πάρα πολύ παιδιά. Ωραία, τώρα τέλος. Επόμενο. Λοιπόν, τώρα εγώ έχω καλύτερο όπλο. Αλλά έχουμε και ένα μεγαλύτερο, δεν ξέρω γιατί. Από εδώ είναι ό,τι έχει απομείνει από τα τζαμάκια. Μην ασχείτε. Τώρα εγώ
The big strong man. Εύκολο φαίνεται, έλα. Κάτσε. Ναι ρε, εύκολο. 5-6 ζαμάκια είναι μόνο. Ναι, μόνο. Ακριβώς. Και μεγάλο. Δεν ξέρω γιατί φέραμε το μεγάλο. Το μεγάλο και πιο δυνατό. Το ξέρω. Αρχίζω να το κάνω λίγο damage. Λίγο. Εμένα το φέρνεις και πιο κοντά για να βλέπουνε το damage μέχρι τώρα. Ωπα, τι γίνεται. Οπα. Δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά εδώ βλέπω μια γραμμή, οπότε παίζει να κάνουμε καλό μας. Έλα. Οπα. Ναι. Μόνο το πρόγραμμα και έχει καταστραφεί 100%. Έλα. Θα προσπαθήσω από εδώ που δεν έχω κάνει τίποτα. Βάλει πίεση σε ένα σημείο. Να κάνεις τρύπα μέσα σε ένα. Όχι, αυτό είναι για τους φίλους. Ούψ. Ευτυχώς που δεν ήταν τραπέζι. Δεν θα είναι μεγάλο πρόβλημα. Δεν κολλάει καν. Ωραία, τέλος πάντων καταλάβα τι. Εδώ το έχω κάνει. Κάτσε. Δεν έχεις κάνει Δεν το τίποτα. έχω κάνει σε αυτό, αλλά βλέπω κάτι κράξει. Ωραία, σπάστα. Τι είναι αυτό να πω. Ούτε αυτό να πω δεν είναι. Σίγουρα πως έχω κάνει damage μέσα από άλλο τσαμάκι. Δεν ξέρω. Επειδή τρύπησες μέσα από το άλλο και έκανες αυτό, ρε. Ναι, δεν έχω κάνει αυτό. Έχω κάνει το μέσα από αυτό. Απλά γίνεται. Ναι, ρε. Physics. Physics δεν δουλεύουν έτσι. Δεν έχει σημασία. Καταλαβαίνω πολλά γι' αυτά. Μη σπάσει και Αθηνία. Ωραία, θα σπάσω. Για δείξου σου λίγο ακόμη το damage. Ναι, καλά. Το επόμενο τζαμάκι. Τι δείχνω. Όπω. Και τώρα. Ωραία. Αυτό το τζαμάκι. Ωραία. Μην ρωτήσετε που τα βρήκαμε αυτά τα τζαμάκια. Ναι. Αλήθεια, μην ρωτήσετε. Το πήραμε το Black Market, μην ανησυχείτε. Για να μου ωραία. Fuck. Αν μπορούσα να τα βγάλω. Δεν βρίζουμε σε αυτό το channel. Γιατί όχι. Είμαστε family friendly εδώ πέρα. Πολύ family friend, τι να σου πω. Ναι, Το μόνο που κάνουμε είναι απλώς πάμε σε τζαμάκι. είναι family friendly. Γιατί μου βγαίνουνε. Ναι. Ξέρω, βάλω τα πίσω. Τέλεια. Μου βγαίνουν και τα δύο. Ποιος κάτι το παράτατα. Έχω διαλυθεί. Αυτά που έχουν γίνει, το βλέπεις. Δεν είναι ναι. αυτό εδώ. Άρα 3-2. Τα πατάς πάνω στο τραπέζι. Γι' αυτό. Εδώ. Γιατί εγώ πρέπει να πάρω το πιο δύσκολο. Επειδή είσαι πιο άκρο. Τι. Κάνε τρύπα και μετά κάτω ο κύκλος. Ναι, μπράβο. Όχι. Γιατί όχι. Να κάνεις τρύπα όπως έκανα κι εγώ. Ηλεμούμο. Τρύπα. Είμαι γεμάτος ελιά. Άντε παιδιά. Συνεχίζουμε, μην ανησυχείτε. γέμισε πάλι Μην γυαλιά. ανησυχείτε γι' αυτό. Μην ανησυχείτε. Πολύ μεγάλη ζημιά έχει γίνει εδώ πέρα. Θα προσπαθήσω να το γυρίσω χωρίς να πιάσω. Θα πάρω smart man. Άντε παιδιά, εδώ πέρα Mega Mind. Και εδώ. Άρα και δεν έχω πάνω μου γιαγιά. Κρίμα. Και εδώ. Τώρα ρίχνεις πάνω σε μένα γιαγιά. Στο cameraman. Αλλά συνέχισε. Καλύτερα.
Μπορώ να το σπάσω έτσι. Δεν θα ήταν δίκαιο. Λίγο. Δεν είναι δίκαιο αυτό. Δεν είναι Ποιος είπε δίκαιο. ότι πρέπει Δεν να είναι δίκαιο. Ακούς, δεν είναι δίκαιο. Ακούς, δεν είναι δίκαιο, σταμάτα. Δεν είναι δίκαιο, συνέχισε. Okay. Γιατί δεν είναι δίκαιο. Έχω 6 τζαμάκια και το ένα είναι πολύ μεγάλο. Θα σε μάθεις. Θα σε μάθεις, κλαία. Εδώ. Λίγο ακόμα δεν είναι. Νομίζω ότι έχει σπάσει. Νομίζω κι εγώ. Δεν είμαι σίγουρος, φε. Εμένα μου φαίνεται δεν έχει καθόλου κράκ. Να το βγάλω. Να τα χωρίσω τα τζαμάκια. Αυτό έχει χαλάσει σίγουρα. Τώρα αυτά τα δύο. Εμένα χαλασμένα μου φαίνονται από την αρχή. Επίσης έχουμε λίγο καιρό να κάνουμε βίντεο. Λίγο. Σας λείψαμε, παιδιά. Σιγά. Μπορεί να ήμασταν σε φυλακή. Ποιος μας βλέπει σιγά. Μπορεί να ήμασταν σε φυλακή για κάτι μήνες, μην ασχείτε. Αλλά εμείς δεν σταματάμε. Συνεχίζουμε. Τι μας βλέπει κανένας. Έτσι κι αλλιώς. Δεν βλέπει κάποιος. Ναι, δεν βλέπει κανένας. Εμείς. Α, Καινούργιο αυτό. Τι καινούργιο. Το ακούω στη μέση. Όχι. Είναι το τρίτο. Άνοιξε. Α, μπράβο. Τώρα αυτό είναι ένα τζαμακίδι. Όχι, ένα είναι. Κάντε. Ωραία. Έχει χαλάσει αυτό. Ωραία, νομίζω πως δεν είμαστε τέλος. Δείξτε το άμα είναι. Και τα άλλα τζαμάκια. Ναι, έχουμε σπάσει λίγα τζεμάκια, μην ανησυχείτε. Έχουμε εδώ πέρα τα άλλα. Απλά το πινέλο που τα κατάφερε. Το πινέλο που δεν άντεξε άλλο πια. Μην το λες αυτό. Κόπηκε. Ντρέπεται. Είναι εδώ πέρα τα γελάκια, Γυαλί. τα τζαμάκια. Λοιπόν, κάναμε ένα σταματημό γιατί κόπηκα. Λέτε, παιδιά. Με ασχείτε. Εύκολα. είμαστε πλήρη ασφαλισμένοι. Μην το κάνετε στο σπίτι. Ναι, επίσης. Είμαστε professionals. 100% είμαστε professionals. Μην το κάνετε αυτό στο Μην το σπίτι. κάνετε στο Μην το σπίτι κάνετε σας. στο σπίτι σας, Είμαστε παιδιά. και εμείς professionals. Έχουμε κάνει τόσες φορές τέτοια. Ναι. Έχω καταστρέψει. Εκατομμύριες φορές. Ναι. Σαν άλλους. Μπορεί να έχουμε καταστρέψει σπίτια με αυτό, αλλά. Μπορεί να έχουμε καταστρέψει σπίτια με αυτό, αλλά παιδιά μην ισχύετε. Γι' αυτό είμαστε professional. Πάλι γεμίσα τα χέρια μου γυαλί. Δεν πειράζει. Ποιος κάτι. Σκά. Λοιπόν, πριν τελειώσει το βίντεο θα κάνουμε και ένα outro, θα μιλήσουμε για κάποια πράγματα. Ένα special λάτρο. Και θα σπάσουμε δύο phone cases Με ένα μαχαίρι. με ένα μαχαίρι. Είναι ο Drake δίπλα μου. Μην κοιτάτε. Δεν είναι καλό. Θέλω εδώ Ναι, λίγο. μην ανησυχείτε. Είναι όπλα. Κάνουμε custom όπλα. Στο τέλος άμα μπορούμε θα σας τα δείξουμε. Ναι. Κάτσε, αυτό είναι δύο. Είναι ήδη το τέλος. Άρα. Τι είναι το E300. Άμα είναι κινητό, πώς... Είναι βόμβα. Άρα συνέχισε. Είναι βόμβα, bro. Ε. Κυριολεκτικά και με μαχαίρι. Δεν κόβεται και αυτό, δεν είναι πλαστικό. Απλά είσαι δύνατος. Εγώ θα το έκανα καλύτερα. Bro, strong plastic. Ενώ... Ξέρεις κάτι, τα χέρια είναι καλύτερα. Ναι, παιδιά. Είναι εδώ πέρα ο Strongman που δεν χρησιμοποιεί καν το μαχαίρι. Τι σπάει καν. Βάλ το μαχαίρι. Α, είναι κι άλλα Ναι, βάλ το μαχαίρι ανάμεσα. Βάλ το μαχαίρι ανάμεσα. Και βγάλ' το. Ω, μπράβο, τώρα χρησιμοποιεί το μαχαίρι, μπράβο. Όχι, δεν Έκανες τόσο πολύ δουλειά με το μαχαίρι. Μπράβο, τώρα μπορείς να το σπάσεις. Τώρα μπορείς να το κόψεις. όχι. Γιατί?
Θα παίξεις το βιολί. Αυτό είναι μέταλλο. Δεν πειράζει. Ναι. Φοβάσαι να μεταλλά. Ναι, ρε, σίγουρα αυτό θα σπάσει. Ναι. Δεν θα το σπάσει. Αυτό τι είναι κάτω. Είναι πλαστικό. Όχι και αυτό μετάλλο είναι. Τι ωραία. Ακόμη μπορώ αυτό. Ένα κόψτε. Εδώ όσο βλέπετε είναι τα γυαλιά. Αν μπορείς. Λίγα γυαλιά. Ποια γιαγιά, δεν βλέπω καθόλου γιαγιά. Είναι αυτό το πάνω στο χέρι. Είναι κρίσταλοι. Δεν είναι γιαγιά. Εδώ το έχεις. Μη κόψεις είναι αυτό σου. Ωραία. Εδώ. Έκανα μια τρύπα. Τετράγωνο εννοεί, παιδιά. Εδώ. Όχι, μόνο μαχαίρι, όχι χέρια. Εκεί πέρα. Εδώ. Και τι πρέπει να κάνω, δηλαδή να την καταστρέψω τελείως. Όχι ρε, ας είναι έτσι, ας πούμε, να είναι μια χαρά. Να την πουλήσουμε. Σήμερα αυτό σου φαίνεται μια χαρά. Την έχω κόψει σε 3 κομμάτια. Και. Άρα Αυτό συνέχισε. ήταν ένα. Συνέχισε. Αν και δεν το κάναμε το μαχαίρι. Ξέρετε, αυτό το κάνουμε μόνο για entertainment. Ναι, και είμαστε professionals. Ναι, γι' αυτό να ξέρετε, μην τα κάνετε στο σπίτι σας. Κάντε τα έξω όπως... Κάντε το. Σκέψε λίγο έστω, λέει κάποιος αυτό. Ακριβώς, Μην τα παιδιά. κάνεις στο σπίτι σου. Κάντε τα έξω του σπίτι. Μπείτε σε ένα ξένο σπίτι και κάντε το, παιδιά. Ώστε να μείνει δικό σας. Μπείτε σε ένα ξένο σπίτι. Κάτι. Εγώ θα έλεγα ότι είναι ήδη καλά καταστραμμένο. Δεν είναι. Δεν το έχεις κόψει στη μέση. Αφού το σύντησες. Προτιμέ καταστρέψετε όμως το γραφείο, το χρειάζομαι. Μπα. Μόνο τη θήκη κόβω στα δύο. Ποιο γραφείο. Ωραία. Θα σε βοηθήσω. Θέλω τώρα Σκάστε. αυτή δεν θα τη χαλάσουμε. Γιατί Ακριβώς. είναι η ακριβώς ίδια. Θα την κάνουμε give. Εκεί. Θα την κάνουμε τέτοιο giveaway. Θα την κάνουμε giveaway σε κάποιον που έχει αυτό το κινητό που δεν παίζει, κάποιος το έχει, αλλά εντάξει. Το 1000 άτομο που θα δει αυτό το βίντεο θα πάρει τη θήκη που θα καταστρέψουμε τώρα. Λέγεται Redmi Note Your Sexy Phone. Ναι, παιδιά. Ακούσατε τι είπε. Όχι λέγεται. Γιατί δεν βγαίνει τώρα πια. Επειδή είναι, βγάλε τα. Είναι μέταλλο, όχι λέω, όπως τα άλλα. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα είμαστε εδώ πέρα. Έχουμε κάνει αρκετά πράγματα. Έχουμε ακόμη κάμποσα phone cases, σαν αυτή είναι εδώ. Και άλλα εδώ πόσα είναι. Και έχουμε και άλλα εκεί. Ο άλλος εκεί φτιάχνει όπλα. Κάνει δουλειά. Κάνει... Λοιπόν, θέλω να μας πείτε αν θέλετε να κάνουμε άλλο ένα τέτοιο βίντεο. Αυτό είναι ένα καινούριο άτομο. Γεια σας, παιδιά. Θα περάσετε πολύ καλά, man. Ήμουν όλη την ώρα κάτω. Τα άτομα, όπως βλέπετε, σε κάθε βίντεο είναι διαφορετικά ή γίνεται λίγος χαμός. Είδα και ένα άλλο άτομο, δεν είναι σε αυτό το βίντεο. Δεν έχει βγει από την ομάδα, αλλά λείπει. Λοιπόν, πείτε μας στα σχόλια, ξέρω εγώ, αν θέλετε να κάνουμε κάποιο βίντεο. Πείτε άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, γιατί μπορούμε να κάνουμε κι άλλο ένα. Μπορούμε. Και μπορούμε να κάνουμε και άλλα βίντεο, σαν αυτό εκεί.